Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι ο Στάθης Καρυπίδης και σήμερα μέσα σε αυτό το webinar θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το αυτοματοποιημένο webinar, το My Automated Webinar της OGI. Ποια είναι η χρησιμότητα καταρχήν αυτού του προγράμματος? Αυτό το πρόγραμμα λειτουργεί ως ένα πρόγραμμα webinar, μόνο που οι παρουσιάσεις που γίνονται εκεί δεν είναι ζωντανές. Γράφουμε ένα βίντεο, τοποθετούμε συμμετέχοντες, τοποθετούμε διαλόγους, ξεκινάμε το webinar και φαίνεται σαν ένα ζωντανό event, το οποίο όμως στην πραγματικότητα δεν είναι καθόλου ζωντανό. Αυτό μας δίνει το πλεονέκτημα εμείς να μπορούμε να κάνουμε όσα webinar θέλουμε μέσα στη μέρα ή μέσα στην εβδομάδα, μέσα στους μήνες, έχοντας μία παρουσίαση η οποία παίζει συνεχόμενα και οι συμμετέχοντές μας να το αισθάνονται αυτό ως ένα live, ως ένα ζωντανό γεγονός και όχι ως μια μαγνητοσκόπηση όπως θα βλέπανε για παράδειγμα ένα βίντεο στο YouTube. Αν μπουνε, έχουν χάσει ένα κομμάτι από το webinar. Αυτή είναι η λογική του. Είναι πολύ χρήσιμο εργαλείο για όλους όσους τρέχουν σεμινάρια, για όλους όσους θέλουν να διοργανώσουν κάτι το οποίο να φαίνεται live, αλλά αυτοί να κάνουν βουτιές στην παραλία ή να ψωνίζουν στο σούπερ μάρκετ. Πάμε να δούμε λοιπόν από πού ξεκινάμε. Η διεύθυνση είναι myautomatedwebinar.com. Εδώ member login, έχω ήδη τα στοιχεία μου, πατάω login και μπήκαμε. Όταν λοιπόν μπαίνουμε στο OGI Webinar, αυτό είναι το οποίο βλέπουμε σαν αρχική εικόνα. Εδώ πέρα πάνω έχουμε τη λίστα, τώρα αυτό που βλέπουμε είναι η λίστα με τα webinar τα οποία έχουμε τρέξει. Άμα δείτε είναι δεκάδες τα webinar τα οποία έχουμε τρέξει, πόσοι έχουν κάνει register, τα στατιστικά του στοιχεία, μπορούμε να σβήσουμε το webinar κτλ. Έχουμε ένα κουμπάκι με το οποίο μπορούμε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε ένα καινούριο webinar. Έχουμε ένα κουμπάκι με τις στατιστικές για το κάθε webinar και έχουμε και το Contact Manager με τους ανθρώπους οι οποίοι εγγράφησαν τελικά και είδαν ένα webinar. Από εκεί που πρέπει να ξεκινήσεις όμως, όταν ξεκινάς και μπαίνεις στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, είναι από το My Account. Πρέπει να πας εδώ και να βάλεις το email στο οποίο θες, είναι το βασικό σου email, το email στο οποίο θες εσύ να λαμβάνεις όλες τις ενημερώσεις από το webinar. Πρέπει να πας να ορίσεις την ωριαία ζώνη, τη χωρική σου ζώνη καλύτερα, Europe Athens, ας πούμε, είμαστε συν 2 από το Greenwich, και πρέπει να πας να προσθέσεις και τα email εκείνα τα οποία θα είναι τα sender email για τους ανθρώπους οι οποίοι θα δούνε ένα webinar ή αφού δουν ένα webinar τα υπόλοιπα email που θα πάρουν μετά το webinar. Ωραία. Εγώ έχω βάλει 3 διαφορετικά email εδώ πέρα. Το να προσθέσεις add email account και το προσθέτεις κανονικά. Σαν διαδικασία είναι απλό. Ωραία. Από εκεί και μετά ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να πάμε να φτιάξουμε ένα καινούριο webinar. Όταν ξεκινάμε να φτιάξουμε ένα καινούριο webinar, υπάρχει εδώ αριστερά το κεντρικό μενού, το οποίο πρέπει να το πάρεις κομματάκι και να το φτιάξεις. Το πρώτο που πρέπει να κάνεις είναι να βάλεις τίτλο στο webinar σου. Το δεύτερο που πρέπει να κάνεις είναι να πας εδώ και να το προγραμματίσεις, το webinar scheduling, εδώ δηλαδή. Από εκεί και μετά να φτιάξεις τη σελίδα στην οποία θα κάνουν εγγραφή, το registration page, τη σελίδα, τη thank you page, τι θα βλέπουν μετά αφού κάνουν εγγραφή. Θα πρέπει να μπεις στο δωμάτιο να φτιάξεις τη σελίδα που μετράει αντίστροφα τις ώρες μέχρι να ξεκινήσει το webinar. Μετά θα πρέπει να μπεις να φτιάξεις το ίδιο το webinar room, να βάλεις δηλαδή το βίντεο ή τα βίντεο τα οποία θα παίξουν και τα σχόλια των χρηστών και τους χρήστες, ό,τι χρειάζεται. Θα τα δούμε αυτά ένα-ένα τώρα σε λίγο. Μετά θα πρέπει να δεις την μετά το webinar διαδικασία και στη συνέχεια να πας να φτιάξεις το autoresponder. Τα μηνύματα τα οποία θα παίρνουν σαν αρχικό μήνυμα πριν από το event, υπενθυμίσεις για το event και τα μηνύματα που θα παίρνουν μετά το event. Τώρα, δεν θέλω να μπούμε στη διαδικασία αυτά να τα δούμε ένα-ένα να τα φτιάχνουμε. Θα σας δείξω
ξέρετε ότι όλα τα προγράμματα της OGI έχουν τη δυνατότητα της αντιγραφής. Δηλαδή φτιάχνουμε μια σελίδα, μπορούμε αυτή η σελίδα έχει κωδικό αντιγραφής, παίρνουμε τον κωδικό αντιγραφής και την αντιγράφουμε στο OMS, στο OGIBiz. Το ίδιο πράγμα ακριβώς συμβαίνει και στο Automated Webinar. Εδώ στο Automated Webinar λοιπόν, άμα πάμε και πάρουμε αυτό το webinar, αυτό εδώ, ποιο λέγαμε, αυτό. Εδώ λοιπόν μας έχει έναν κωδικό αντιγραφής, τον οποίο κωδικό αντιγραφής μπορούμε να τον πάρουμε και όταν θα πάμε να φτιάξουμε ένα καινούριο webinar, να χρησιμοποιήσουμε το συγκεκριμένο κωδικό αντιγραφής και να δημιουργήσουμε ένα ολόιδιο webinar με αυτό που είχαμε ήδη φτιάξει. Ωραία. Αυτό το webinar λεγόταν Internet Marketing Seminar 3 Φεβρουαρίου. Εμείς μπορούμε να το ονομάσουμε Internet Marketing Seminar 1 Απριλίου. Για παράδειγμα. Το καινούριο. Οκ. Εδώ πέρα λοιπόν αυτό έχει έτοιμη τη registration page, την είχαμε φτιάξει στο προηγούμενο, έτοιμη τη thank you page, έτοιμη τη σελίδα που μετράει αντίστροφα, έτοιμο το δωμάτιο, έτοιμη τη replay page, τη σελίδα την οποία θα βλέπουν μετά σε μαγνητοσκόπηση, τη σελίδα για να κάνουν login. Είναι όλα έτοιμα εδώ πέρα, βλέπετε ότι είναι όλα τικαρισμένα. Πατώντας Save Progress, έχουμε τώρα δημιουργήσει ένα καινούριο webinar. Δημιουργήσαμε στις 24 Μαρτίου σήμερα ένα καινούριο webinar. Πάμε να δούμε τώρα τι δημιουργήσαμε, να τα δούμε από μέσα τα πράγματα ένα-ένα. Το scheduling καταρχήν. Τον προγραμματισμό του. Θέλουμε αυτό το webinar να παίζει κάθε μέρα, θέλουμε να παίζει κάθε εβδομάδα, θέλουμε να παίξει μια συγκεκριμένη μέρα. Διαλέγουμε το specific date για παράδειγμα. Ποια θα είναι η specific date, η συγκεκριμένη μέρα? Θα είναι η μέρα 1 Απριλίου. Αυτό δεν είπαμε? 1 Απριλίου, την Τετάρτη. Βάλαμε λοιπόν ότι το συγκεκριμένο webinar θα παίξει μια συγκεκριμένη μέρα στις 1 Απριλίου. Ωραία. Η ώρα την οποία θα ορίσουμε να ξεκινήσει το webinar θα είναι βασισμένη στη δικιά μας ώρα ή στην ώρα που θα το βλέπει ο τύπος στη Μαλαισία, στην Αμερική, στην Παραγουάη, ξέρω εγώ? Ωραία. Το ορίζουμε αυτό. Εγώ πάντα το ορίζω στη δικιά μου time zone, σε ώρα Αθηνών, ώρα Ελλάδας. Ωραία. Και πόσα webinar θα παίξουν κάθε μέρα? 1, 2, 3, μέχρι 8 webinar μπορεί να παίζει τη μέρα. Ένα θέλω εγώ. Τι ώρα θα ξεκινήσει? Αυτό το ένα θα ξεκινήσει στις 7 η ώρα το απόγευμα. Έχει γίνει ο βασικός μου προγραμματισμός. Και πόσα webinar? Ένα. Βασικά εδώ πέρα είναι για το registration. Δεν το πειράζουμε καθόλου αυτό, το αφήνουμε. Είναι μέχρι πότε μπορούν αυτοί να, αν το έχουμε σαν link, ας πούμε, σε διαφήμιση, μέχρι πότε μπορούν να κάνουν εγγραφή. Πατάμε save και τώρα έχουμε προγραμματίσει το συγκεκριμένο webinar να παίξει μια συγκεκριμένη ημερομηνία. Πάμε να δούμε τη registration page. Εδώ στη registration page μας δίνει διάφορα layout, διάφορες επιλογές. Αυτό το οποίο έχω επιλέξει εγώ και εσείς συνήθως ποτέ βασικά δεν το έχει δει κανένας, γιατί μου στέλνετε τα Excel σας με τους συμμετέχοντες και τα περνάμε εμείς πάνω στη registration page. Η registration page λοιπόν στο συγκεκριμένο webinar, να σας τη δείξω ποια είναι. Είναι αυτή. Υπάρχει μια σελίδα στην οποία υπάρχει μια φωτογραφία, σεμινάριο online επιχειρηματικότητας της Web Money Ελλάς, υπάρχει ένα κουμπί. Πατώντας το κουμπί βγαίνει μια φόρμα, συμπληρώνουμε το όνομα τεπώνυμο, συμπληρώνουμε το email, συμπληρώνουμε και το κωδικό του συνεργάτη, άσχετα λέει τηλέφωνο εδώ, και πατώντας κράτηση θέσης, έχει γίνει registration τώρα του συγκεκριμένου ανθρώπου για να δει το σεμινάριο. Και τι βγήκε εδώ? Βγήκε μια thank you page
η κράτησή σας ολοκληρώθηκε, σύντομα θα λάβετε το email που δηλώσατε, στο email που δηλώσατε το link εισόδου για το σεμινάριο. Αυτό τι σημαίνει τώρα? Σημαίνει ότι θα μπορούσαμε να αντί να τους περνάμε εμείς τους συμμετέχοντες μια μέρα πριν το σεμινάριο, να τους στέλναμε το link της registration page και αυτοί να κάνανε την εγγραφή τους μόνοι τους. Αν διαφημίζαμε ένα τέτοιο σεμινάριο στο ίντερνετ με τη registration page, θα έμπαινε ο κόσμος, αν ήταν δωρεάν για παράδειγμα, θα πατούσε και θα έκανε την εγγραφή του για να δει το συγκεκριμένο webinar στις 1 Απριλίου. Δεν το χρησιμοποιούμε έτσι, γιατί το δικό μας webinar είναι πληρωμένο. Πρώτα θέλουμε να μας πληρώσει κάποιος και στη συνέχεια να τον κάνουμε register αυτόν. Οπότε το registration page, το οποίο δεν το έχετε δει και το οποίο θα μπορούσε να διαμορφωθεί με ένα από τα οποιαδήποτε άλλα layout ή να γράφει οτιδήποτε άλλο εδώ πέρα. Ωραία. Στην πραγματικότητα εμείς με τον τρόπο που δουλεύουμε δεν το χρησιμοποιούμε. Αν όμως θέλετε να κάνετε ένα αυτοματοποιημένο webinar, το οποίο να τρέχει και να τρέχει 3 φορές τη μέρα και όποιος θέλει να μπαίνει μέσα και να βλέπει και να είναι δωρεάν κτλ., προφανώς χρειάζεται να διαμορφώσετε και τη registration page και τη thank you page που βγαίνει αμέσως μετά όταν κάνει κάποιος register. Και εδώ πέρα έχει 2 layout, μπορείτε να μπείτε να τα επεξεργαστείτε. Τη σελίδα του login δεν ξέρω γιατί την έχει. Από τη στιγμή που κάποιος κάνει registration και παίρνει το link για να μπει, νομίζω ότι δεν χρειάζεται καν η σελίδα για να κάνει login αυτό στη συνέχεια. Αυτά είναι πριν το event. Πάμε τώρα στο δωμάτιο, στον ίδιο το χώρο στον οποίο εμείς φτιάχνουμε το συγκεκριμένο event. Εδώ πέρα είπαμε ότι υπάρχει μια σελίδα η οποία μετράει ανάποδα. Το σεμινάριο ξεκινάει σε μέρες και ώρες. Εδώ πέρα ορίζουμε πότε ξεκινάει το σεμινάριο. Δεν βλέπετε γιατί είναι άσπρα γράμματα και σε άσπρο φόντο και δεν τα βλέπετε. Αλλά σας λέω, γράφει πράγματα εδώ μέσα για το πότε ξεκινάει το σεμινάριο. Ωραία. Και αφού φτιάξουμε τη σελίδα που μετράει αντίστροφα, μετά πρέπει να μπούμε στην ίδια τη σελίδα στην οποία θα βάλουμε τα βίντεο και τους συμμετέχοντες και τους διαλόγους. Εδώ πέρα μπορούμε λοιπόν να βάλουμε ένα εισαγωγικό βίντεο, intro βίντεο μέχρι 300 MB. Εγώ το έχω disable γιατί το βίντεο το οποίο τρέχει στο δικό μας σεμινάριο είναι ένα ενιαίο. Ωραία, εδώ πέρα θα μπορούσε όμως να έχει ένα διαφορετικό βίντεο με εσάς οικοδεσπότη, που να λέγατε αυτά τα οποία λέει η Έλενα τώρα στην αρχή του σεμιναρίου. Ή αυτό μπορεί να είναι ενεργοποιημένο, μπορεί να είναι και απενεργοποιημένο. Και το κεντρικό βίντεο πάλι μέχρι 300 MB, το οποίο πρέπει να το ορίσουμε ακριβώς το χρόνο τον οποίο θα τρέχει. Εδώ τώρα ανεβάζουμε ένα βίντεο, όχι βίντεο του YouTube, ανεβάζουμε ένα βίντεο το οποίο πρέπει να το έχουμε εμείς στον υπολογιστή μας. Δηλαδή, όλο το δύσκολο κομμάτι του να στήσεις ένα automated webinar είναι αυτό το βίντεο. Εδώ πρέπει να έχεις κάνει μια προεργασία, να έχεις στήσει ένα βίντεο και να έχεις μοντάρει ένα βίντεο σωστά, ούτως ώστε να το ανεβάσεις στη συνέχεια και αυτό το βίντεο να τρέχει και οι επισκέπτες να νομίζουν ότι εσύ σε διάφορα σημεία του βίντεο απαντάς σε ερωτήσεις τους, απαντάς στα σχόλιά τους. Κάνεις λοιπόν μια διαδικασία να γράψεις πρώτα το βίντεο και αφού γράψεις το βίντεο να το σώσεις αυτό το βίντεο στον υπολογιστή σου. Και στη συνέχεια να πεις στο σύστημα πόσα λεπτά, πόσες ώρες, πόσα λεπτά, πόσα δευτερόλεπτα είναι το συγκεκριμένο βίντεο. Γιατί όλα αυτά, σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, στις 2 ώρες 49 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα, από κάτω εσύ πρέπει να πας να προσθέσεις σχόλια που κάνουν οι υποθετικοί attenders, οι υποθετικοί συμμετέχοντες. Ωραία. Στο λεπτό 0000, στο 9 δευτερόλεπτο, η Κατερίνα Καζάκη λέει «Γεια σου Έλενα». Στο δευτερόλεπτο 10, η Σοφία Θανασίου λέει «Γεια σας από Περιστέρη Αθήνα». Στο
στο 21ο δευτερόλεπτο η Κατερίνα Μανάκου γράφει Παγκράτη. Στο 28ο δευτερόλεπτο ο Στάθης Καρυπίδης λέει Γεια σου Λάμπρο. Και αν δείτε εδώ υπάρχουν άπειρα σχόλια τα οποία πρέπει να πας να τοποθετήσεις και όλα αυτά τα σχόλια πρέπει να είναι μέσα σε αυτό το χρόνο που έχουμε ορίσει για το συγκεκριμένο βίντεο. Η διαδικασία λοιπόν για να φτιάξεις ένα automated webinar είναι πρώτα να στήσεις το βίντεο σου, στη συνέχεια να πας να κάνεις ό,τι δείξαμε μέχρι τώρα, να έρθεις εδώ τώρα να προσθέσεις το βίντεο, να προσθέσεις εδώ που θες να κάνουν redirect αυτούς που όταν τελειώνει το σεμινάριο, θέλεις κάπου να τους στέλνεις αυτούς, τους στέλνω εγώ στη σελίδα μου, στη Web Money Ελλάς. Ωραία. Να διαλέξεις το layout, εμείς με αυτό το layout τρέχουμε, θα μπορούσαμε ενδεχόμενα την επόμενη φορά να διαλέξουμε αυτό ή αυτό το layout, θα δούμε, θα κάνουμε μια δοκιμή να δω πως φαίνεται. Νομίζω όμως ότι το καλύτερο από τα τρία είναι αυτό. Εδώ προφανώς μπορείς να διαλέξεις τα background, τα χρώματα, πώς θα είναι όλο από πίσω. Τι θα φαίνεται πάνω δεξιά presenter είναι ο Στάθης Καρυπίδης και το σεμινάριο γίνεται από τη Web Money Ελλάς. Τι κουμπιά θα υπάρχουν κάτω, έχετε παρατηρήσει που στο τρίτο, όταν ξεκινάει το τρίτο μέρος του σεμιναρίου, βγαίνουν κάποια κουμπιά, μια ένδειξη, βγαίνει το link της OGI και βγαίνει και το link της Web Money Ελλάς. Γιατί? Για να ξέρουμε ότι από το 1.53 και 41, από το συγκεκριμένο κομμάτι 1.53 και 41 βγαίνουν αυτά τα δύο κουμπιά, είναι ορόσημο αυτό ότι από εκεί και μετά είδε αυτό στην προσφορά μας. Εδώ μπορούν να βγουν δύο κουμπιά ή μπορεί να βγει ένα κουμπί μόνο που να σου δείχνει εσένα ότι τελικά από ένα σημείο μέχρι ένα σημείο που εσύ λες την προσφορά, αν ο attendee, ο συμμετέχοντας είδε αυτό το κομμάτι της προσφοράς και να ξέρεις στο τέλος αν είδε όλο το σεμινάριο, αν είδε το κομμάτι της προσφοράς, αν δεν είδε το κομμάτι της προσφοράς, για να του μιλήσεις ανάλογα. Ωραία. Υπάρχει δυνατότητα να βάλεις εδώ δημοσκοπήσεις και οι δημοσκοπήσεις, αν τις ανοίξεις τις δημοσκοπήσεις, σου δίνει τη δυνατότητα σε ποιο χρόνο, να σου λέει σε ποιο δευτερόλεπτο, σε ποιο λεπτό, σε ποιο δευτερόλεπτο να βγει το αποτέλεσμα της δημοσκόπησης, ούτως ώστε εσύ θα μπορούσες να σχολιάσεις αυτό το αποτέλεσμα της fake δημοσκόπησης που θα έχεις κάνει. Ωραία. Και πάμε στο δωμάτιο με τους συμμετέχοντες. Εδώ πέρα μπορείς να βάλεις πόσους συμμετέχοντες θες εσύ να έχει το σεμινάριο. 178 έχω ορίσει εγώ και είναι και η fake, είναι και η real, η ζωντανή. Ωραία. Όλοι μαζί, η fake και η real, δεν θα περάσουν ποτέ τον αριθμό 178. Θα φτάσει συγκεκριμένα να δείχνει 178 ανθρώπους. Το 25% αυτών το έχω βάλει εγώ στο 0 δευτερόλεπτο. Με το που ξεκινάει το webinar έχει μέσα το 25% των 178, το 50% στο πρώτο λεπτό, το 75% στα 5 λεπτά. Και όλοι οι συμμετέχοντες και οι 78, ο αριθμός 178 εμφανίζεται στο 7ο λεπτό του σεμιναρίου. Ωραία. Σου λέει εδώ, αν θέλεις να δώσει μόνο του ονόματα, από πού θες να είναι αυτοί, από Ευρώπη, Ασία, Γερμανία, Πορτογαλία κτλ. Αν θέλεις τα ονόματα να είναι τυχαία, εγώ πήγα και έβαλα συγκεκριμένα ονόματα ανθρώπων, τους οποίους χρησιμοποιώ στη συνέχεια και στα σχόλια. Okay. Γιάννης Χατζηλάρης, Ανδρέας Κουζάπας, Γιώργος Μουντράκης, Χρήστος Χατζηνικολάου. Αυτούς τους ανθρώπους στη συνέχεια τους χρησιμοποιώ στα σχόλια. Ο host βγαίνει στο 0 δευτερόλεπτο και λέει γεια σε όλους. Ξεκινάμε σε λίγο, στο πρώτο δευτερόλεπτο, στο δεύτερο δευτερόλεπτο, καλώς ήρθατε όλοι, θα έχουμε πολύ κόσμο σήμερα. Και αυτό συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει. Και τελικά κλείνει, στο 2 ώρες και 42 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα.
Μάλλον όχι, γιατί εδώ πέρα έχω κάποια μπερδεμένα σχόλια. Μπορείς να πας να βάλεις στο 2 και 53 λίγοι. Απλά όπου είχα κενό, έβλεπα ότι δεν υπήρχε κενό, πήγα και συμπλήρωσα κάποια σχόλια παρακάτω. Λοιπόν, αυτό είναι το κεντρικό δωμάτιο του webinar. Η πιο πολλή δουλειά προφανώς είναι εδώ πέρα. Η πιο πολλή δουλειά είναι να φτιάξεις το βίντεο και να βάλεις τους συμμετέχοντες και να βάλεις όλα αυτά τα σχόλια για να φαίνεται ζωντανό. Γιατί αν φτιάξεις ένα τέτοιο automated του webinar, το οποίο να μην έχει σχόλια, όλο το παιχνίδι και στα σχόλια είναι. Εκεί καταλαβαίνει ο άλλος ότι είναι ζωντανό, διότι βλέπει να ρωτάει ο συμμετέχοντας και εσύ στην ερώτηση αυτή να απαντάς. Δεν μπορεί να είναι ψεύτικο αυτό τώρα. Βλέπει να κάνεις δημοσκόπηση. Τώρα γράψτε μου τώρα πόσοι κάνετε αυτό, ξέρω εγώ. Και 15, 20, 30 άνθρωποι γράφουν εγώ. Κι εγώ. Και εσύ απαντάς και βλέποντας υποτίθεται τα σχόλια, μπράβο σας παιδιά που εσείς ήσασταν πιο πολλοί και εσείς ήσασταν λιγότεροι. Καταλαβαίνετε τη λογική. Δεν μπορώ να δω τώρα αν σχολιάζετε καθόλου και αν ρωτάτε κτλ. Γιατί κάνουν την παρουσίαση. Ωραία. Θα τα δω όμως όλα. Αν μπορείτε να γράφετε στο chat, θα τα απαντήσω όλα. Λοιπόν, το κομμάτι το πριν το event, registration, thank you page κτλ. Το κομμάτι του ίδιου του webinar, η σελίδα αντίστροφης μέτρησης και η σελίδα του δωματίου, και πάμε στο μετά το webinar τώρα. Εδώ πέρα υπάρχει μια σελίδα η οποία εγώ προσωπικά την έχω ορίσει σαν την ίδια σελίδα με το γενικό δωμάτιο. Εδώ στην πραγματικότητα είναι η μαγνητοσκόπηση, το τι θα δουν ως μαγνητοσκόπηση. Δεν θέλω εγώ να αλλάξω κομμάτια σε σχέση με αυτό που είδαν ή αυτοί που το βλέπουν υποτίθεται ζωντανά. Θέλω να έχω μια ολόιδια σελίδα, την οποία όμως αν δεν θες να είναι ολόιδια, θα μπορούσε να πας εδώ και να την διαμορφώσεις, να την κάνεις, να τη διαφοροποιήσεις και να βλέπουν λιγότερα ή περισσότερα πράγματα από ό,τι ήταν οι κανονικοί καλεσμένοι. Όλο το παιχνίδι εκτός από το βίντεο παίζεται και στα μηνύματα. Εδώ λοιπόν έχουμε μηνύματα το responder, πριν το event, μηνύματα υπενθύμησης και email τα οποία στέλνουμε μετά το event. Πάμε λιγάκι να δούμε τα μηνύματα τα οποία στέλνουμε πριν το event. Τα μηνύματα που στέλνουμε πριν το event, μία μέρα πριν, είναι 24 ώρες έμειναν, 6 ώρες πριν όλα είναι έτοιμα από τη μεριά μας, μία ώρα πριν ξεκινάμε σε μία ώρα. Και στο καθένα από αυτά γράφουμε πράγματα και στο καθένα από αυτά έχουμε το link για να μπει ο άλλος και να παρακολουθήσει το webinar. Ωραία. Από ποιον autoresponder θα φύγουν αυτά, επιλέγουμε εμείς από το, θυμάστε στην αρχή που έδειξα τα 3 email. Θέλω να φύγουν από το Webman Ελλάς και INSEP τα email μου αυτά, του pre-event. Ωραία. Υπάρχουν και μηνύματα υπενθύμησης. Ναι, υπάρχουν και μηνύματα υπενθύμησης. 15 λεπτά πριν η ώρα έφτασε. Μπες τώρα. Ξεκινάμε τώρα. Ωραία. Και υπάρχουν και μηνύματα μετά το event. Εδώ λοιπόν τα μηνύματα μετά το event χωρίζονται σε κατηγορίες. Έχουμε 4 κατηγορίες, 3 κατηγορίες στην πραγματικότητα. Αυτοί που έχασαν το webinar, δεν μπήκανε καθόλου, δεν είδανε τίποτα. Αυτοί που φύγανε πριν την προσφορά, πριν να βγουν τα 2 κουμπιά στο 1 και 52, δεν θυμάμαι πότε ήτανε, και αυτοί που είδαν τελικά την προσφορά, που είδαν όλο το webinar. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα όλο αυτό να το διαμορφώσουμε. Όσοι χάσαν όλο το webinar, δεν είδαν τίποτα και θα πάρουν σαν πρώτο email, για χαρά, όσο απίστευτο και αν φαίνεται, το σημερινό σεμινάριο παρακολούθησαν πάνω από 150 άνθρωποι, εσύ είχες δηλώσει συμμετοχή, κοιτάω όμως τη λίστα και δεν μπορώ να σε βρω. Τι έκανα λοιπόν για σένα, το μαγνητοσκόπησα κτλ. Αυτό το μήνυμα το παίρνει ο άλλος 3 ώρες, αυτός που έχασε το webinar, έτσι, 3 ώρες μετά το σεμινάριο. Την άλλη μέρα, την ίδια ώρα, καλησπέρα, δεν ξέρω αν πρόλαβες να δεις
Ξέρω ότι δεν πρόλαβες να δεις live το χθεσινό σεμινάριο, αλλά αργά το βράδυ σου έστειλα τη μαγνητοσκόπηση. Την είδες? Μπούρου. Ωραία. Την επόμενη μέρα. Συνήθως 24-48 ώρες μετά το σεμινάριο υπάρχει μεγάλος ενθουσιασμός. Είδες τη μαγνητοσκόπηση. Μίλησες με τον επαγγελματία συνεργάτη που σε κάλεσε. Και αυτός παίρνει και ένα τέταρτο email. Σε αυτό το email που είναι και το τελευταίο της σειράς, θα αναλύσω τα πακέτα, τις δυνατότητες κέρδους που προσφέρουν. Ωραία. Αυτός λοιπόν που το έχασε πήρε 4 email. Αυτός ο οποίος έφυγε πριν την προσφορά παίρνει άλλα email τώρα αυτός. Αυτός που έφυγε πριν την προσφορά παίρνει το πρώτο email για χαρά, όσο πίστευτο και αφαίρεται, είχαμε 150 άτομα. Χάρηκα πολύ που κατάφερες να έρθεις. Είδα όμως ότι ήσουν ένας από τους ελάχιστους που έφυγαν πριν να τελειώσουμε. Ελπίζω να μην συνέβη κάτι σοβαρό. Μπορείς να δεις το σεμινάριο εδώ σε μαγνητοσκόπηση κτλ. Αλλιώς χειριζόμαστε λοιπόν αυτόνα που έφυγε νωρίς από το σεμινάριο. Αυτός παίρνει 3 συνολικά email, είδες τις προσφορές και σχετικά με την ιδέα που έχεις αρχίσει να εξερευνάς. Και αν πάμε και στην τρίτη κατηγορία, σε αυτόνα που το είδε ολόκληρο το webinar, είδε την προσφορά μας δηλαδή, είδε από το 1.52 και μετά, αυτό μας ενδιαφέρει, να δει το πλάνο της OGI. Αυτός παίρνει 2 email. Ένα που λέει χαίρομαι που συμμετείχες στο σημερινό σεμινάριο. Στην πρώτη περίπτωση ξεκινάς μαζί μας στην OGI. Η δεύτερη περίπτωση θα ασχοληθείς ή ασχολείσαι ήδη με κάτι άλλο και δεν θες να ξεκινήσεις κάτι καινούριο. Και την άλλη μέρα παίρνει το δεύτερο email, το οποίο αναλύει τα πακέτα. Έτσι το δουλεύουμε εμείς. Αυτά όλα φυσικά τώρα εσύ μπορείς να πας να τα επεξεργαστείς και να τα κάνεις όπως εσύ θες για το δικό σου webinar, έτσι όπως σκέφτεσαι να στήσεις το webinar. Ωραία. Ξεκινάμε. Δημιουργούμε ένα καινούριο webinar. Το καλύτερο που έχετε να κάνετε, αν το βλέπετε αυτό σε βίντεο, είναι να μιλήσετε με τον άνθρωπο που σας έδωσε αυτό το βίντεο και να του ζητήσετε να σας δώσει έναν κωδικό αντιγραφής. Να μην ξεκινήσετε να τα φτιάχνετε όλα από την αρχή, αλλά να πάρετε μια βάση, να έχετε φτιαγμένα πράγματα, να έχετε έτοιμα πράγματα, αρκετές σελίδες να είναι έτοιμες και απλά να χρειάζεται να τις επεξεργαστείτε. Αν θέλετε να δείτε στατιστικά, μπορείτε να δείτε από εδώ πέρα πόσοι είδανε, τι είδανε, ποιοι είδανε. Βλέπετε, μπήκαν στο webinar 33. Είδαν την προσφορά οι 31 από τους 33. Στο replay είδανε 33 άνθρωποι την μαγνητοσκόπηση, 20 από αυτούς είδανε την προσφορά. Μέσα από αυτά τα στατιστικά έρχομαι εγώ και αν τα ανοίξουμε τώρα να δείτε πώς φαίνεται αυτό. Δείξτε μας. Πώς είδανε τη μαγνητοσκόπηση, ας πούμε. Μας τους δείχνει έναν ποιος παρακολούθησε και είδε την προσφορά, ποιος έφυγε πριν την προσφορά. Αυτό είναι στο κομμάτι της μαγνητοσκόπησης. Okay. Έτσι βλέπουμε στατιστικά για το κάθε ένα από τα σεμινάρια μας. Έχουμε κάνει δεκάδες σεμινάρια. Στο Contact Manager βλέπουμε όλες τις επαφές μας. Ό,τι επαφή έχουμε πάρει στους μήνες, στα χρόνια μπροστά, όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι καταγεγραμμένοι εδώ. Αν θέλουμε να κλείσουμε τη μαγνητοσκόπηση, αυτό που λέμε κλείνει η μαγνητοσκόπηση σε 3 μέρες, τι κάνουμε? Πάμε στους συμμετέχοντες στο συγκεκριμένο webinar list, εδώ, διαγράφουμε το συγκεκριμένο σεμινάριο και τις επαφές του και πλέον κανένας δεν μπορεί να μπει μέσα και να δει τη μαγνητοσκόπηση, δεν μπορεί να δει τίποτα γιατί τους έχουμε διαγράψει. Χοντρά νομίζω το κάλυψα. Αν υπάρχουν ερωτήσεις ή απορίες να τις ακούσω τώρα. Αλλιώς μπείτε να επεξεργαστείτε, να το δουλέψετε, ζητήστε κωδικούς αντιγραφής να σας δώσουμε από παλιότερα webinar. Αν θέλετε να κάνετε κάτι δικό σας, το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να φτιάξετε το βίντεο σας. Το δύσκολο κομμάτι είναι να φτιάξετε ένα βίντεο το οποίο θα είναι 2, 3, 4 ώρες, ξέρω εγώ πώς θέλετε να το φτιάξετε. Αφού έχετε έτοιμο το βίντεο, μετά μπορείτε να μπείτε να πειραματιστείτε εδώ πέρα. Το επόμενο δύσκολο κομμάτι είναι το να καθίσει να φτιάξεις τα σχόλια, ένα τα σχόλια. Όλα τα άλλα θα βρείτε μια έτοιμη δουλειά από εκεί που θα πάρετε το κωδικό αντιγραφής, από τον επαγγελματία συνεργάτη από τον οποίο θα πάρετε το κωδικό αντιγραφής. Αυτά για το τομέα του webinar. Καλή επιτυχία αν ξεκινήσετε να το δουλεύετε.